Η τοποθέτηση του θεμέλιου λίθου για την ανέγερση του πολιτιστικού κέντρου Κωνσταντίνου και Κυριακής Κασιμάτη στο Long Island της Αμερικής συμβολίζει την ενότητα της ομογένειας και την αποφασιστικότητα να γίνονται ένα όταν υπάρχει ένας μεγάλος σκοπός προς όφελος ολόκληρης της κοινότητας που έχει μαζί της πάντα την Ελλάδα και καμαρώνει γι' αυτό. Αυτό το οικοδόμημα να ολοκληρωθεί σε όχι περισσότερο από 1,5 χρόνο. Για τα παιδιά τα κάνουμε αυτά. Πρόκειται για ένα πολιτιστικό κέντρο για το οποίο τη δημιουργία κομβικός και καθοριστικός ήταν ο ρόλος του ομογενή Νίκου Μπουλταδάκη, του ανθρώπου που με τη δωρεά του έφερε κοντύτερα στην υλοποίηση ένα μεγάλο όνειρο. Τη δημιουργία αυτού του κέντρου που θα φιλοξενήσει όλες τις πνευματικές δραστηριότητες της κοινότητας με 11 αίθουσες διδασκαλίας, αίθουσες εκδηλώσεων μέχρι και γυμναστήριο. Ήδη είχαμε περί τα 3,5 εκατομμύρια μαζί με τις υποσχετικές και για το λόγο αυτό ο κύριος Νίκος Μπουλταδάκης, ο οποίος είναι δραστήριος επιχειρηματίας στο Long Island από το 1977, μας έδωσε μία μεγάλη, μεγάλη δωρεά. Είπε ότι από ψηλή βραδιά θα τελειώσετε το έργο και θα το παραδώσουμε στην κυρία Λένη 31 Αυγούστου του χρόνου. Το ποσό που έχει μέχρι στιγμή συγκεντρωθεί αυξήθηκε περαιτέρω από τα έσοδα εκδήλωσης σε χώρο που παραχώρησε επίσης ο κύριος Μπουλταδάκης και που το ελληνικό στοιχείο, η χορή και η διασκέδαση είχαν πρόσφατα τον πρώτο λόγο. Θέλω να ευχαριστήσουμε τον κύριο Νίκο Μπουλταδάκη και την κυρία Ελένη Κασιμάτης, δύο εθελοντές της κοινότητά μας που έχουν βοηθήσει πάρα πολύ σε αυτό το κέντρο και θέλω να τους ευχαριστήσω τόσα χρόνια που μας υποστηρίζουν και μας δίνουν τη δυνατότητα να προχωρήσουμε αυτό το έργο. Χάρη σε αυτές τις μεγάλες δωρεές αλλά και στη συνδρομή των οργανώσεων της κοινότητος και του φιλοχρήστου λαού καταφέραμε να συγκεντρώσουμε ένα ποσό περί τα 2,5 εκατομμύρια επιπλέον δολάρια και έτσι είμαστε πολύ πολύ κοντά τώρα στο τελικό μας στόχο. Η τελετή για το θεμέλιο λίθο του κέντρου που εκτιμάται ότι θα έχει ολοκληρωθεί μέσα στον επόμενο 1,5 χρόνο τελέστηκε παρουσία του Αρχιεπισκόπου Αμερικής Ελπιδοφόρου που όπως επισημάνθηκε βρίσκεται κοντά στην κοινότητα εμπνέοντας με το παράδειγμά του.